Αυτά έγιναν λοιπόν εχθές το 4. Λοιπόν, εδώ είμαστε με τον αγαπημένο μας γιατρό, οδοντίατρο, τον κύριο Ιωάννη Φάκλαρη, ο οποίος είναι χειρουργός ακτινολόγος, ειδικευμένος στην παθολογία στόματος. Το θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα είναι η αισθητική των δοντιών, δηλαδή πώς θα κάνουμε τα δόντια μας να φαίνονται πιο λαμπερά, πιο ωραία. Και εδώ έχω το μυστικό, το μαγικό κουτί. Αυτό θα σας παρουσιάσουμε και όχι μόνο, έχουμε να σας δείξουμε και διαφάνειες, γιατί πάντα ο κύριος Φάκλαρης έρχεται πολύ οργανωμένος. Καλημέρα σας. Καλημέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Είστε καλά? Μια χαρά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε έτσι. Καταρχήν, πριν πούμε στο κομμάτι αυτό, να μας πείτε τα βήματα που πρέπει να κάνουμε πριν. Δηλαδή, σίγουρα η αισθητική παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Παίζει όμως και η υγιεινή των δοντιών, η στοματική υγιεινή. Θέλω λοιπόν να μου πείτε πριν ξεκινήσουμε και έρθουμε στο πώς μπορούμε να τα κάνουμε πιο λαμπερά τα δόντια μας, τι πρέπει να κάνουμε πριν ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία. Όπως πολύ σωστά το θέσατε, το πρώτο που πρέπει να προηγηθεί είναι η προστασία και η προετοιμασία των δοντιών για να μπορέσουν να μπουν όλα τα αισθητικά πλεονεκτήματα και όπλα που έχουμε στην φαρέτρα μας για το ιδανικό χαμόγελο. Ωραία. Το ιδανικό χαμόγελο έχει μια διτή ιδιότητα. Πρώτα αφορά εμάς τους ίδιους και δεύτερον την επαγγελματική μας αποκατάσταση. Σωστό. Οπότε, με βάση όλα αυτά, έχει σημασία η σωστή προετοιμασία και από τον ασθενή και από τον γιατρό του. Αυτό περιλαμβάνει ένα πολύ σωστό και προσεκτικό καθαρισμό των δοντιών του πριν προηγηθεί οποιοδήποτε σκεύασμα, μια σωστή ενημέρωση για το πώς θα τα συντηρεί και θα τα πλένει, και από εκεί και πέρα μετά ακολουθούν η αισθητική οδοντιατρική, η οποία περιλαμβάνει είτε μόνιμα υλικά είτε υλικά τα οποία με την πάρο του χρόνου φθύρονται και πρέπει να επανατοποθετηθούν. Αν σας έλεγα σύμφωνα με την εμπειρία σας, τι θα μας συμβουλεύατε να κάνουμε? Δηλαδή να προτιμήσουμε τα πιο μόνιμα υλικά ή τα υλικά εκείνα τα οποία με την πάρο του χρόνου φθύρονται, φεύγουν και θέλουν μία επανάληψη? Το κάθε τι έχει και τα πλεονεκτήματά του και τα μειονεκτήματα. Ωραία. Συνήθως αυτό είναι εξατομικευμένο στις ανάγκες της ιδιότητας του κάθε ασθενή. Κακό στην ποιότητα του δοντιού κάνει, στο σμάλτο ας πούμε? Τίποτα από αυτά που θα παρουσιάσουμε δεν κάνει κακό. Δεν έχει σχέση με τον τροχισμό της επιφάνειας της αδαμαντίνης, που είναι η εξωτερική δομή του δοντιού. Ωραία. Οπότε, με βάση αυτό το δεδομένο, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα στην υγεία του δοντιού. Από εκεί και πέρα όμως, το κάθε τι είναι εξατομικευμένο στον ασθενή. Δηλαδή, σίγουρα. Με τα μόνιμα υλικά μπορούμε να αλλάξουμε και το σχήμα και το μέγεθος και μόνιμα το χρώμα των δοντιών. Με τα άλλα υλικά μπορούμε να αλλάξουμε μόνο το χρώμα, όχι το σχήμα. Ωραία. Ούτε το μέγεθος. Το σημαντικό είναι πάντως, και έτσι θα μπούμε έτσι και στο σημερινό μας θέμα, ότι τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει σημαντικές αλλαγές. Έχει προχωρήσει πάρα πολύ η αισθητική οδοντιατρική, κάνει θαύματα, και υπάρχουν γιατροί που πρέπει πάντα να ψάχνουμε να βρίσκουμε γιατρούς ενημερωμένους, οι οποίοι συμβαδίζουν με την εξέλιξη, με τις εξελίξεις τελευταίες και μπορούν να μας προσφέρουν ό,τι καλύτερο γίνεται στον τομέα αυτό. Κάθε μέρα βγαίνουν περίπου 100 νέες σελίδες για την οδοντιατρική, για την αισθητική, και αυτό έχει στο συνέπειο ότι δοκιμάζονται πολλά νέα υλικά, τα οποία έχουν και αυξημένη αντοχή, αλλά και προσομοιάζουν πάρα πολύ με το φυσικό δόντι και δεν ξεχωρίζουν καθόλου από αυτό. Και κυρίως δεν είναι καθόλου επίπονα. Ωραία. Βέβαια, όλο αυτό το αποτέλεσμα, για να επιτευχθεί το επιθυμητό, προηγείται μια συζήτηση μεταξύ του ασθενή και του γιατρού. Κάποιες φορές οι ασθενείς, για να τα πούμε τα πράγματα όπως είναι, έχουν και κάποιες παράλογες απαιτήσεις. Πολύ σωστά. Κοιτάξτε, κατά τη δική μου άποψη, να υπάρχει μια ισορροπία από το επιθυμητό και από το εφικτό. Άλλο αυτό το οποίο επιζητεί ο ασθενής και άλλο αυτό το οποίο μπορούμε εμείς να του προσφέρουμε ή πρέπει να του προσφέρουμε. Διότι τα πολύ άσπρα ή λαμπερά δόντια είναι πάρα πολύ άσχημα. Αυτό που ξεπερνούν το φυσικό όριο. Αυτό λοιπόν θέλω να σας πω, ότι υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που βλέπεις δόντια τόσο πολύ λευκά που σχεδόν φωσφορίζουν, και θα έλεγα ότι είναι αντιαισθητικό, και εκεί ο γιατρός θα πρέπει να πει όχι, δεν πρέπει να το κάνεις αυτό, δεν θα είναι σωστό. Πολύ σωστά. Έτσι είναι. Αυτή είναι η άποψή μου. Αλλά εντάξει, όταν και επιμένει και ο ασθενής, τι να κάνει και ο γιατρός? Η αισθητική είναι κάτι υποκειμενικό, αλλά σίγουρα ο γιατρός πρέπει να είναι απόλυτος
σε αυτό το οποίο συζητάμε τον ασθενή του. Γι' αυτό πρώτα πρέπει να προηγηθεί και η συζήτηση μεταξύ των δύο, να αναπτυχθεί μια σχέση εμπιστοσύνης και να προδικάσει ο γιατρός κάπως να το δείξει στον ασθενή το αποτέλεσμά του, έτσι ώστε να συμφωνήσουν. Και όχι ο ασθενής να το βλέπει σταδιακά και να αναγκάζεται να συμφωνήσει εκ των υστέρων. Αυτό είναι αλήθεια. Με τι θέλετε να ξεκινήσουμε, θέλετε να δείξουμε πρώτα τις διαφάνειες? Ναι, ωραία. Να ξεκινήσουμε λοιπόν πρώτα με τις διαφάνειες και να δούμε τα νεότερα δεδομένα λοιπόν στην αισθητική οδοντιατρική. Πράγματα τα οποία όψεις από πορσελάνη, πράγματα τα οποία μας κάνουν και νιώθουμε καλύτερα. Οι όψεις λοιπόν από πορσελάνη είναι λεπτές μεμβράνες, οι οποίες τοποθετούνται στην προστομιακή επιφάνεια των δοντιών, στη χειλική δηλαδή πίσω ακριβώς από τα χείλια. Έχουν μια διάρκεια ζωής περίπου από 10 έως 20 χρόνια και διορθώνουμε αυτό, όπως είπαμε, το σχήμα, το μέγεθος αλλά και το χρώμα των δοντιών μόνιμα. Αλλά αντενδείκνεται όμως σε ασθενείς οι οποίοι τρίζουν τα δόντια τους, έχουν βρουξισμό το βράδυ, μπορούν να τα πετάξουν. Αυτό που θα πούμε σήμερα είναι οι υπέρλεπτες όψεις πορσελάνης. Αυτό είναι το τελευταίο. Το τελευταίο τύπου υλικό. Τα οποία, όπως βλέπετε εδώ συγκρινόμενα στη διαφάνεια, έχουν το μέγεθος φακού επαφής. Είναι 0,3 έως 0,5 του χιλιοστού. Είναι φοβερό. Πάρα πολύ λεπτά. Και το πλεονέκτημα με αυτά τα υλικά είναι ότι δεν τροχίζουμε το δόντι, κάνουν μια πολύ μικρή διευθέτηση με τον τροχό. Δεν θέλουν ούτε αναισθησία, ούτε πόνο. Φεύγουν στο εξωτερικό, γιατί εκεί κατασκευάζονται. Ναι. Και παίρνουμε κάποια μέτρα. Ναι. Να τα βλέπουμε αν μπορούμε. Και θα δείτε μετά εικόνες. Παίρνουμε κάποια μέτρα τα οποία τα στέλνουμε στο εξωτερικό και μας έρχονται αυτά έτοιμα και τα τοποθετούμε. Στην επόμενη διαφάνεια θα δείτε και περιστατικά. Βλέπετε εδώ τα δόντια μπροστά, οι τομείς είναι ο ένας πιο κοντός και είναι δυσχρωμικοί. Και στην επόμενη πώς γίνεται με αυτό το υλικό, με τις υπέρλεπτες αυτές όψεις. Έτσι είναι μόλις τοποθετημένες και είναι λίγο ρυθμισμένα τα ούλα, γι' αυτό και τα βλέπετε έτσι λίγο κόκκινα. Στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε εδώ πόσο έντονη λευκή ήταν αυτή η τομής και πόσο τα άλλα δοντάκια δεξιά και αριστερά. Αυτό συμβαίνει πολύ συχνά, το βλέπουμε πολύ συχνά. Ναι, είναι άλλου χρώματος. Βλέπετε τώρα πώς γίνανε όλα ίσια και του ίδιου μεγέθους. Έτσι. Στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε εδώ πώς είναι φαγωμένα. Έτσι, στο μέσο του αυτό από τι είναι? Αυτό είναι από διάβρωση, από όξινα, λεμόνια, αξίδια, στη σαλάτα. Είναι όμως και η ποιότητα, υπάρχει μια προδιάθεση. Και η ποιότητα της αδαμαντίνης παίζει ρόλο, αλλά στο συγκεκριμένο ήταν η διάβρωση. Στην επόμενη βλέπετε πως άλλαξε τελείως. Είναι μόνιμο το αποτέλεσμα αυτό, δεν αλλοιώνεται. Αυτό είπαμε διαρκεί 15 χρόνια. 15 με 20. Έχετε με εγγύηση το υλικό από την Αμερική. Βέβαια, αν ο ασθενής τώρα κόβει παξιμάδια με αυτά, μπορεί να μειωθεί λίγο. Τι το κάνουμε. Αλλά θέλουν, είναι από αισθητική. Δεν ανάγκη να πάει να φάει και μαντολάτο με αυτό το. Έτσι, η επόμενη διαφάνεια. Βλέπετε εδώ, αυτή είναι μια γέφυρα και έχουν τραβηχτεί τα όρια. Ναι, τα βλέπω. Έτσι, αντί να την αλλάξουμε, στην επόμενη διαφάνεια θα δείτε πώς έχουμε κολλήσει τις όψεις. Έτσι και έχουν κλείσει και αλλάξαμε και το χρώμα της γέφυρας. Ταυτόχρονα. Γιατί αυτές μπορούμε να τις κάνουμε ό,τι θέλουμε, είτε να είναι διαφανείς είτε αδιαφανείς. Δηλαδή να μην περνάει το φως μέσα. Στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε εδώ μπροστά σε μεγέθυνση πώς είναι. Τι ωραίο πράγμα είναι αυτό. Το υλικό. Η επόμενη. Έτσι και πώς έχουν γίνει μετά με την τοποθέτηση. Φοβερό, Δεν ξεχωρίζει καθόλου από το φυσικό δόντι. Εδώ βλέπετε το διάστημα που υπάρχει ανάμεσα στα δόντια. Έτσι που μπορούμε να το επηρεάσουμε και αυτό. Με την επόμενη διαφάνεια βλέπετε πως έκλεισε. Πώς γίνεται αυτό? Μεγαλώνουμε αυτά σε πλάτος. Μεγαλώνεται σε πλάτος με τις θήκες αυτές. Με τις όψεις, ναι. Φοβερό. Βλέπετε εδώ πως είναι σπασμένα τα κομματάκια λίγο της αδαμαντίνης, έτσι και οι ρητίνες που έχει τοποθετήσει η εν λόγω κυρία, και στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε πως έχει γίνει. Μιλάμε ότι είναι τρομερό το αποτέλεσμα. Για να επιτύχουμε αυτό το αποτέλεσμα δεν αλλάζουμε ένα δόντι δύο. Είναι εντυπωσιακό. Είναι εντυπωσιακό και πρέπει ο αριθμός να είναι πάντα ζυγός, δηλαδή από 4 δόντια και πάνω. Λοιπόν, εδώ βλέπετε πάλι στη μεγέθυνση πώς φαίνεται και στην επόμενη διαφάνεια πώς έχουν ανοίξει, πόσο το χρώμα είναι πιο λευκό. Η επόμενη, εδώ βλέπετε πάλι σε μεγέθυνση την ποιότητα της αδαμαντίνης του δοντιού, του φυσικού, και εδώ πώς είναι αυτά τα οποία δεν ξεχωρίζουμε. Καμία, όχι, δεν φαίνεται τίποτα, καμία διαφορά. Ακριβώς γιατί έχουν επιτύχει αυτοί που τις κατασκευάζουν αυτό, ότι είναι πάρα πολύ λεπτές. Εδώ βλέπετε μία θήκη, αυτό που κρεμάει έτσι προς τα κάτω. Πόσες φορές το έχω δει αυτό? Που και φαίνεται από πάνω το μέταλλο, έτσι δείτε τώρα στην επόμενη πώς γίνονται όλα αυτά. Είναι εντυπωσιακό, αλλά σας είπα πάλι όμως πρέπει να γίνουν τουλάχιστον 6 δόντια και πάνω, όχι 1 ή 2. Δηλαδή να φτάσουμε από τους προγόμφιους. Εδώ βλέπετε τώρα ότι μπορούμε να διορθώσουμε και τη σύγκληση λίγο σε αυτή την κυρία. Στην επόμενη, πάλι σε μεγέθυνση, στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ βλέπετε πώς είναι τα δόντια, σκούρα και γκρι. Έτσι είναι η ποιότητα της αδαμαντίνης αυτή. Η επόμενη πώς έχουν αλλάξει.
Έτσι, και εδώ είναι το δεύτερο στάδιο, είναι η λεύκανση. Και βλέπουμε ότι θέλουμε να ταιριάξουμε την φύση με τα δόντια μας, όχι να την ξεπεράσουμε. Το λευκό της φύσης με το λευκό των δοντιών. Σωστό. Και εδώ τώρα αυτό είναι ένα επαναστατικό υλικό, αυτό το οποίο κρατούσατε στα χέρια σας. Θα το δείξουμε μετά και εδώ. Στην επόμενη διαφάνεια. Βλέπετε ότι το πίσω κομμάτι, το κίτρινο, είναι το χρώμα του δοντιού και το μπροστά είναι αυτό το υλικό. Πώς πριν τοποθετηθεί είχε ήδη αλλάξει το χρώμα. Αυτό που κρέμεται έτσι στα σταγόνα. Ναι. Το πλεονέκτημα σε αυτό το υλικό είναι ότι από την αρχή, εδώ είναι το πριν και η επόμενη είναι το μετά. Βλέπετε πώς άνοιξαν. Ότι από πριν έχουμε προδικάσει το αποτέλεσμα. Ξέρουμε δηλαδή τι ακριβώς θα γίνει, είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα. Ναι, έχουμε το τελικό χρώμα. Λοιπόν, για να διευκολυνθούμε λίγο κι εμείς και να διευκολύνουμε και τους τηλεθεατές, να πούμε ότι τις διαφάνειες που είδαμε, τις πολλές διαφάνειες ήταν οι όψεις, που είπαμε ότι είναι τόσο λεπτές σαν ένα φακό επαφής, οπότε τις βάζεις, γι' αυτό είναι και τόσο φυσικό το αποτέλεσμα. Σωστά. Τοποθετούνται... Έτσι, κολλιόνται απλώς από την προστομιακή επιφάνεια. Αυτές γίνονται κατόπιν παραγγελίας. Κατόπιν παραγγελίας. Δηλαδή παίρνετε τα μέτρα, έτσι, και φτιάχνονται στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό. Και σας έρχονται λοιπόν εδώ μετά και τοποθετούνται κανονικά στα δόντια. Ωραία. Μπαίνουν σε όλα τα δόντια. Εκτός από τους γομφίους που δεν χρειάζεται. Εντάξει. Από προγόμφιο μέχρι προγόμφιο, δηλαδή 8 δόντια. Εδώ, εντάξει, κατάλαβα. Από δεξιά ως αριστερά. Ωραία. Το τόξο. Το τόξο. Ωραία. Τώρα, αυτό λοιπόν είναι το μόνιμο αποτέλεσμα. Είπαμε ότι διαρκεί 15 με 20 χρόνια. Πολύ σωστά. Περίπου. Ωραία. Τώρα, για το λιγότερο μόνιμο αποτέλεσμα, γιατί εντάξει, με το υλικό αυτό δεν θα είναι μόνιμο το αποτέλεσμα, θα πρέπει να συντηρείται. Έτσι. Αυτό το υλικό έχει μια διάρκεια ζωής, ακριβώς επειδή είναι καινούριο και επαναστατικό, επειδή δεν έχει καθόλου, όπως έχουν τα άλλα υλικά λεύκανσης, υπεροξίδου του υδρογόνου ή υπεροξίδου του καρβαμιδίου, είναι κάτι σαν μια υγρή ρητίνη, έχει διάρκεια ζωής περίπου 6 ως 8 μήνες. Μετά θέλει τη συντήρησή του. Όταν λέμε συντήρηση, επαναλαμβάνεται. Επαναλαμβάνεται σε λιγότερη ποσότητα. Και έχουμε το πλεονέκτημα με αυτό πάλι να τα κάνουμε όπως θέλουμε. Δηλαδή πιο πυκνά, τα δόντια είναι πολύ ρευστό αυτό, είναι σαν νερό ας πούμε. Και μπορούμε να ρυθμίσουμε την πυκνότητα, να το κάνουμε και πολύ πιο αδιαφανές ή με μεγαλύτερη διαφάνεια. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπουμε το υλικό, τα υλικά μάλλον, έτσι. Ουσιαστικά η λεύκανση γίνεται σε 3 στάδια. Μπαίνουν δηλαδή ξεχωριστά 1, 2, 3 υλικά. Σε μία συνεδρία. Μία συνεδρία. Εξηγήστε μας λοιπόν, εδώ ας πούμε αυτό το υλικό που δείχνω. Η πρώτη σύριγγα βγάζει μια ουσία από την οποία έχει αποτρεπτικές ικανότητες, δηλαδή καθαρίζουμε την επιφάνεια του δοντιού. Η προετοιμασία που πρέπει να γίνει. Το δεύτερο είναι η λεύκανση. Εδώ. Και το τρίτο είναι το γκλος, το γυαλιστικό το οποίο περνιέται από πάνω για να έχει τη φυσική του λάμψη.